Όταν ο Υπουργός Οικονομικών δήλωνε πριν κανένα χρόνο ότι θα εισπράξει 200 εκατομμύρια από την Εκκλησία, έκανα μια δήλωση με 3 λέξεις: ο Θεός να τον βοηθήσει. Έδειξαν τα γεγονότα. Στο τέλος ο Αρχιεπίσκοπος ενώ συζητήσει από πάνω. Ποιος μας εκάρφωσε? Παιδιά, είπαμε ότι λέμε σε αυτόν τον ιερό χώρο να μένει σε αυτόν τον ιερό χώρο τα ευλογημένα. Εγώ είμαι τάφος, μακαριότατε. Αμήνα. Φρέμιε, είσαι εσύ και γλυφής? Όχι, Παναγιώτατε, προς Θεού. Ποιος εκάρφωσε? Τέλος πάντων, έτσι να μείνει μυστικό. Τα δικαιώματα μας να τα ζητήσουμε σε όλα. Λοιπόν, σήμερα έρχεται ο Ρώσος Πρόεδρος. Ξέρετε το? Ουρανία θέλει να πάει Ρωσία. Φρόνημα Ουρανία, αλλά ρίξει μας από το πονηρού είπαμε. Ο Ρώσος θα έρθει εδώ στην Αρχιεπισκοπή και να με δει εμένα. Για να με δει εμένα. Να πάω να του φέρω το μεγάλο μας αυτοκίνητο. Και τα λουδίζεις, να το κόψεις. Εφρέμιε, κράτα τα ξαπτέρικα ίσια. Η Ρωσία μας είναι φιλικό σωματείο, φιλικό κράτος, φιλική χώρα. Και ο άνθρωπος θα έρθει εδώ να μιλήσουμε για πολιτικούς λόγους, θρησκευτικούς λόγους ασφαλώς, κοινωνικούς λόγους και για business. Θα έρθει εδώ, θα του κάνω ένα τρισαγιούδι, θα τον καπνίσω, θα τον ραντίσω. Θα του φέρω και έτσι μια εικονούαν έτσι όμορφη επίχρηση και μετά θα μπούμε στο ψητό. Στο Κυπριακό. Στον καθεδρικό ναό. Θα τον πείσω, αφού είναι καλός χριστιανός ορθόδοξος, να κάνει μια εισφορά για τον ναό μας τέλος πάντων. Να μας ζω και 2-3. Τα 3. Εκατομμυριούθηκια. Εκατομμυριούθηκια ευρωπουλάκια να μας ζώκει, να κάνουμε τουλάχιστον τον τρούλο. Μα είναι τόσο μεγάλος. Τεράστιος Ουρανία, τεράστιος. Άμα τον δεις εσύ ειδικά θα παίζεις πλάκα. Κάθεται σε ελικόπτερο πάνω, θα κάνουμε σε ελικοδρόμιο. Μακαριότατε, είμαι σίγουρη ότι θα τους πείσετε. Όπως επίστηκα κι εγώ. Γι' αυτό θέλω κάθε μέρα να κάνω την εισφορά μου. Πού πάει η Ουρανία? Μπράβο Ουρανία. Μπράβο, αυτό είναι. Δηλαδή, δεν την Ουρανία. Πάρε παράδειγμα, Εφρέμη. Πάρε παράδειγμα. Λοιπόν, όμως επειδή ο διάολος έχει πολλά ποθιά, φοβούμαι πολλά ένα πράγμα. Να μην έφερε μαζί του το τσάκ του Παναγιώτα. Όχι. Φοβούμαι και το Χριστόφτιαν τον δικομίτη, ότι επειδή ξέρει ρώσικα, να τον πιάσει το πίτσι το Ρώσο και να τον δασκαλέψει έμας ζωή τίποτε. Μα τι θέλει η Ορπίτσο? Τι θέλει που τη ζωή? Όχι θέλει φόβ, όχι στο Εθνικό Συμβούλιο δεν με καλεί. Και πελάρα, να μου περάσει, να μου περάσει. Πέρασε. Επειδή εκείνος δεν μπορεί να κάνει το γήπεδο της Ομόνιας, να παίζουν τριφυλούθκια τα με, ποτέ την μάπαν τα πρασινούθκια του, τα κινεζούθκια του, σημαίνει ότι εγώ μπορώ να χτίσω τον ναό. Κύριε Ρέισον δηλαδή, κύριε Ρέισον. Λοιπόν, για να αποφύγουμε κάθε λάθος με τον Ρώσο, εσείς θα κάτσετε τα μέσα, θα παρακολουθείτε προσεκτικά. Θα κάτσω εγώ τον Ρώσο για μέ και αν δω και κρυός θα τον ποτίσω ζυμανία. Αλλά επειδή οι Ρώσοι πίνουν πολύ και δεν τους πιάνουν, θα τον ταΐσουμε κούπες που του κάνουν τα σερούθκια σου Ουρανία. Θα σπάσω κούπες. Είναι ώρα Ουρανία, κάτσε. Λοιπόν, όχι ποτέ στις κούπες. Κούπες ποτέ του Μαϊρέκ και τεανείς με το καλούπι. Λοιπόν, θα βάλετε άλλας, θα τις κάνετε λίσσα. Δεν θα τρώνε, Να σκάμουμε όμως τη τσαμαρέλα μας φέρνει ο Αλέκος Πομπίρκο. Είπε και ένα κουβέντα σωστή. Όπως τη τσαμαρέλα μας φέρνει ο Αλέκος, θα έχει καιρό να μας φέρει. Εσύ που πας, πού τη τσαμαρέλα? Ποτσί, θα τον ποτίσουμε, θα τον ταΐσουμε. Οκ. Οκ. Η εταιρεία σήμερα μας έκανε και μια εισφορά για το νέο καθεδρικό ναό και είναι η τρίτη εισφορά που παίρνουμε για την ανέγερση του καθεδρικού ναού. Δεν σας χρειάζεται αυτό. Λοιπόν, φτάνετε.